Η σονάτα του Σελινόφωτος. Ανοιξιάτικο βράδυ. Μεγάλο δωμάτιο παλιού σπιτιού. Μια ηλικιωμένη γυναίκα ντυμένη στα μαύρα μιλάει σε ένα νέο. Δεν έχουν ανάψει φως. Από τα δύο παράθυρα μπαίνει ένα αμήλικτο φεγγαρόφωτο. Ξέχασα να πω ότι η γυναίκα με τα μαύρα έχει εκδώσει 2-3 ενδιαφέρουσες ποιητικές συλλογές θρησκευτικής πνοής. Λοιπόν, η γυναίκα με τα μαύρα μιλάει στο νέο. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τι φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου λησμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σώπα. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω, ως τη μάντρα του τουβλάδικου. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία τσιμεντένια και αέρνια σβεστομένη με φεγγαρόφωτο. Τόσο αδιάφορη και άειλη. Τόσο θετική σαν μεταφυσική. Που μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις. Πως ποτέ δεν υπήρξες. Δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πεζούλι πάνω στο ύψωμα και όπως θα μας φυσάει ο ανοιξιάτικος αέρας, μπορεί να φανταστούμε κιόλας πως θα πετάξουμε. Γιατί πολλές φορές και τώρα ακόμη ακούω το θόρυβο του φουστανιού μου σαν το θόρυβο δυο δυνατών φτερών που ανοιγοκλίνουν. Και όταν κλίνεσαι μέσα σε αυτόν τον ήχο του πετάγματος, νιώθεις κρουστό το λαιμό σου, τα πλευρά σου, τη σάρκα σου. Κι έτσι σφιγμένος μέσα στους μειώνες του γαλάζιου αγέρα, μέσα στα ρωμαλαία νεύρα του ύψους, δεν έχει σημασία αν φεύγεις ή αν γυρίζεις. Κι ούτε έχει σημασία που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Δεν είναι τούτο η λύπη μου. Η λύπη μου είναι που δεν ασπρίζει και η καρδιά μου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω πως καθένας μονάχος πορεύεται στον έρωτα. Μονάχος στη δόξα και στο θάνατο. Το ξέρω. Το δοκίμασα. Δεν ωφελεί. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι στήχιωσε. Με διώχνει. Θέλω να πω έχει παλιώσει πολύ. Τα καρφιά ξεκολλάνε. Τα κάδρα ρίχνονται σαν να βουτάνε στο κενό. Οι σουβάδες πέφτουν αθόρυβα όπως πέφτει το καπέλο του πεθαμένου από την κρεμάστρα στο σκοτεινό διάδρομο. Όπως πέφτει το μάλινο τριμμένο γάντι της σιωπής από τα γόνατά της. Ή όπως πέφτει μια λουρίδα φεγγάρι στην παλιά ξεκυλιασμένη πολυθρόνα. Κάποτε υπήρξε νέα κι αυτή. Όχι φωτογραφία που κοιτάς με τόση δυσπιστία. Λέω για την πολυθρόνα. Πολύ εναπαυτική. Μπορούσες ώρες ολόκληρες να κάθεσαι και με κλεισμένα μάτια να ονειρεύεσαι ό,τι τύχει. Μια ναμουδιά στρωτή, νοτισμένη, στυλβωμένη από φεγγάρι. Πιο στυλβωμένη από τα παλιά λουστρίνια μου που κάθε μήνα τα δίνω στο στυλβωτήριο της γωνιάς. Ή ένα πανί ψαρόβαρκας που χάνεται στο βάθος λυκνισμένο από την ίδια του ανάσα. Τριγωνικό πανί. Σαν μαντήλι διπλωμένο λοξά μόνο στα δυο. Σαν να μην είχε τίποτα να κλείσει ή να κρατήσει ή να ανεμίσει διάπλατο σε αποχαιρετισμό. Πάντα μου είχα μανία με τα μαντήλια. Όχι για να κρατήσω τίποτα δεμένο, τίποτα σπόρους λουλουδιών ή χαμομήλι μαζεμένο στους αγρούς με το λιόγερμα ή να το δέσω τέσσερις κόμπους σαν το σκουφί που φοράνε οι εργάτες στα αντικρινό γιαπί ή να σκουπίζω τα μάτια μου. Διατήρησα καλή την όρασή μου. Ποτέ μου δεν φόρεσα γυαλιά. Μια απλή ιδιοτροπία τα μαντήλια. Τώρα τα διπλώνω στα 4, στα 8, στα 16 να απασχολώ τα δάχτυλά μου. Και τώρα θυμήθηκα πως έτσι μετρούσα τη μουσική σαν πήγαινα στο οδείο με μπλε ποδιά και άσπρο γιακά με δυο ξανθές πλεξούδες. 8, 16, 32, 64. Κρατημένη από το χέρι μιας μικρής φίλης μου ροδακινιάς, όλο φως και ροζ λουλούδια. Συγχώρεσέ μου αυτά τα λόγια. Κακή συνήθεια. 32, 64. Και οι δικοί μου στηρίζανε μεγάλες ελπίδες στο μουσικό μου τάλαντο. Λοιπόν, σου έλεγα για την πολυθρόνα. Ξεκυλιασμένη. Φαίνονται σκουριασμένες σούστες στα άχερα. Έλεγα να την πάω δίπλα στο επιπλοποιείο. Μα πού καιρός και λεφτά και διάθεση. Τι να πρωτοδιορθώσεις. Έλεγα να ρίξω ένα σεντόνι πάνω της. Φοβήθηκα τ' άσπρο σεντόνι σε τέτοιο φεγγαρόφωτο. Εδώ κάθισαν άνθρωποι που ονειρεύτηκαν μεγάλα όνειρα. Όπως και εσύ.
και όπως κι εγώ άλλωστε, και τώρα ξεκουράζονται κάτω από το χώμα, δίχως να ενοχλούνται από τη βροχή ή το φεγγάρι. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα σταθούμε λιγάκι στην κορφή της μαρμάρινης σκάλας του Άι Νικόλα. Ύστερα εσύ θα κατηφορήσεις και εγώ θα γυρίσω πίσω, έχοντας στα αριστερό πλευρό μου τη ζέστα από το τυχαίο άγγιγμα του σακακιού σου και ακόμη μερικά τετράγωνα φώτα από μικρά συνοικιακά παράθυρα και αυτή την πάλευκη άχνα από το φεγγάρι που είναι σαν μια μεγάλη συνοδεία ασημένιων κύκνων. Και δεν φοβούμαι αυτή την έκφραση, γιατί εγώ πολλές ανοιξιάτικες νύχτες συνομίλησα άλλοτε με το Θεό που μου εμφανίστηκε ντυμένος στην αχλή και τη δόξα ενός τέτοιου σεληνόφωτος. Και πολλούς νέους, πιο ωραίους και από σένα ακόμη, του εθυσίασα. Έτσι λευκή και απρόσιτη να τμίζομαι μες στη λευκή μου φλόγα, στη λευκότητα του σεληνόφωτος, πυρπολημένη από τα διφάγα μάτια των αντρών και από τη διστακτική έκσταση των εφήβων, πολιορκημένη από εξαίσια ηλιοκαμένα σώματα, άλκημα μέλη, γυμνασμένα στο κολύμπι, στο κουπί, στο στίβο, στο ποδόσφαιρο, που έκανα πως δεν τα βλέπα. Μέτωπα, χείλη και λαιμή, γόνατα, δάχτυλα και μάτια, στέρνα και μπράτσα και μυρί. Και αλήθεια δεν τα βλέπα. Ξέρεις, καμιά φορά θαυμάζοντας, ξεχνάς ό,τι θαυμάζεις. Σου φτάνει ο θαυμασμός σου. Θεέ μου, τη μάτια πάναστρα. Και ανυψωνόμουν σε μια αποθέωση αρνημένων άστρων, γιατί έτσι πολιορκημένη απ' έξω και από μέσα, άλλος δρόμος δε μου έμενε παρά μονάχα προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Όχι, δεν φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω, η ώρα πια είναι περασμένη. Άφησέ με, γιατί τόσα χρόνια, μέρες και νύχτες και πορφυρά μεσημέρια έμεινα μόνη, ανένδοτη μόνη και πάναγνη. Ακόμη στη συζυγική μου κλείνει πάναγνη και μόνη, γράφοντας ένδοξους στίχους στα γόνατα του Θεού. Στίχους που σε διαβεβαιώ θα μείνουν εσαλαξευμένοι σε άμεμπτο μάρμαρο, πέρα από τη ζωή μου και τη ζωή σου. Πέρα πολύ, δε φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι δεν με σηκώνει πια. Δεν αντέχω να το σηκώνω στη ράχη μου. Πρέπει πάντα να προσέχεις, να προσέχεις, να στεριώνεις τον τοίχο με το μεγάλο μπουφέ, να στεριώνεις τον μπουφέ με το πανάρχιο σκαλιστό τραπέζι, να στεριώνεις το τραπέζι με τις καρέκλες, να στεριώνεις τις καρέκλες με τα χέρια σου, να βάζεις τον ώμο σου κάτω από το δοκάρι που κρέμασε και το πιάνο σαν μαύρο φέρετρο κλεισμένο. Δεν τολμάς να τα ανοίξεις, όλο να προσέχεις, να προσέχεις, μην πέσουν, μην πέσεις. Δεν αντέχω, άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι, παρόλους τους νεκρούς του, δεν εννοεί να πεθάνει. Επιμένει να ζει με τους νεκρούς του, να ζει απ' τους νεκρούς του, να ζει απ' τη βεβαιότητα του θανάτου του και να νοικοκυρεύει ακόμη τους νεκρούς του σε τιμόρροπα κρεβάτια και ράφια. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Εδώ, όσο σιγά κι αν περπατήσω μες στην άχνα της βραδιάς, είτε με τις παντούφλες είτε ξυπόλυτη, κάτι θα τρίξει. Ένα τζάμι ραγίζει, κάποιος καθρέφτης, κάποια βήματα ακούγονται, δεν είναι τα δικά μου. Έξω στο δρόμο μπορεί να μην ακούγονται τούτα τα βήματα. Η μεταμέλεια, λένε, φοράει ξυλοπάπουτσα. Και αν κάνεις να κοιτάξεις αυτόν ή στον άλλο καθρέφτη, πίσω από τη σκόνη και τις ραγισματιές, διακρίνεις ποιο θαμπό και ποιο τεμαχισμένο το πρόσωπό σου. Το πρόσωπό σου που άλλο δεν ζήτησε στη ζωή παρά να το κρατήσεις καθάριο και αδιέρετο. Τα χείλη του ποτηριού γυαλίζουν στο φεγγαρόφωτο σαν κυκλικό ξηράφι. Πώς να το φέρω στα χείλη μου, όσο κι αν διψώ, πώς να το φέρω. Βλέπεις, έχω ακόμη διάθεση για παρομοιώσεις. Αυτό μου απόμεινε. Αυτό με βεβαιώνει ακόμη πως δεν λείπω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Φορές την ώρα που βραδιάζει έχω την αίσθηση πως έξω από τα παράθυρα περνάει ο αρκουδιάρης με τη γριά βαριά του αρκούδα, με το μαλλί της όλο αγκάθια και τριβόλια, σηκώνοντας σκόνη στο συνοικιακό δρόμο, ένα ερημικό σύννεφο σκόνη που θυμιάζει το σούρπο. Και τα παιδιά έχουν γυρίσει σπίτια τους για το δείπνο και δεν τα αφήνουν πια να βγουν έξω, παρόλο που πίσω από τους τοίχους μαντεύουν το περπάτημα της γριάς αρκούδες. Κι η αρκούδα κουρασμένη πορεύεται μες στη σοφία της μοναξιάς της, μην ξέροντας για πού και γιατί. Έχει βαρύνει,
δεν μπορεί πια να χορεύει στα πισινά της πόδια, δεν μπορεί να φοράει τη δαντελένια σκουφίτσα της να διασκεδάζει τα παιδιά, τους αργόσχολους, τους απαιτητικούς, και το μόνο που θέλει είναι να πλαγιάσει στο χώμα, αφήνοντας να την πατάνε στην κοιλιά, παίζοντας έτσι το τελευταίο παιχνίδι της, δείχνοντας την τρομερή της δύναμη για παρέτηση, την ανυπακοή της στα συμφέροντα των άλλων, στους κρίκους των χιλιών της, την ανάγκη των δοντιών της, την ανυπακοή της στον πόνο και στη ζωή, με τη σίγουρη συμμαχία του θανάτου, έστω και ενός αργού θανάτου, την τελική της ανυπακοή στο θάνατο, με τη συνέχεια και τη γνώση της ζωής, που ανηφοράει με γνώση και με πράξη πάνω από τη σκλαβιά της. Μα ποιος μπορεί να παίξει ως το τέλος αυτό το παιχνίδι? Και η αρκούδα σηκώνεται πάλι και πορεύεται, υπακούοντας το λουρί της, τους κρίκους της, στα δόντια της, χαμογελώντας με τα σκισμένα χείλη της στις πενταροδεκάρες που της ρίχνουν τα ωραία και ανυποψίαστα παιδιά. Ωραία ακριβώς γιατί είναι ανυποψίαστα, και λέγοντας ευχαριστώ, γιατί οι αρκούδες που γεράσανε το μόνο που έμαθαν να λένε είναι ευχαριστώ, ευχαριστώ. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι με πνίγει, μάλιστα η κουζίνα είναι σαν το βυθό της θάλασσας. Τα μπρίκια κρεμασμένα γυαλίζουν σαν στρογγυλά μεγάλα μάτια απίθανων ψαριών. Τα πιάτα σαλεύουν αργά σαν τις μέδουσες. Φύκια και όστρακα πιάνονται στα μαλλιά μου. Δεν μπορώ να τα ξεκολλήσω ύστερα, δεν μπορώ να ανέβω πάλι στην επιφάνεια. Ο δίσκος μου πέφτει από τα χέρια άϊχος. Σοριάζομαι και βλέπω τις φυσαλίδες από την ανάσα μου να ανεβαίνουν, να ανεβαίνουν, και προσπαθώ να διασκεδάσω κοιτάζοντάς τις. Και αναρωτιέμαι, τι θα λέει αν κάποιος βρίσκεται από πάνω και βλέπει αυτές τις φυσαλίδες? Τάχα πως πνίγεται κάποιος, ή πως ένας δίτης ανοιχνεύει τους βυθούς. Και αλήθεια, δεν είναι λίγες οι φορές που ανακαλύπτω εκεί στο βάθος του πνιγμού κοράλια και μαργαριτάρια και θησαυρούς ναυαγισμένων πλοίων, απρόοπτες συναντήσεις και χτεσινά και σημερινά και μελούμενα, μια επαλήθευση σχεδόν αιωνιότητας, κάποιο ξανάσασμα, κάποιο χαμόγελο αθανασίας όπως λένε, μια ευτυχία, μια μέθη και ενθουσιασμόν ακόμη, κοράλια και μαργαριτάρια και ζαφύρια, μονάχα που δεν ξέρω να τα δώσω. Όχι, τα δίνω. Μονάχα που δεν ξέρω αν μπορούν να τα πάρουν. Πάντως εγώ τα δίνω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Μια στιγμή, να πάρω τη ζακέτα μου. Τούτο τον άστατο καιρό όσο να είναι πρέπει να φυλαγόμαστε. Έχει γρασία τα βράδια. Και το φεγγάρι δεν σου φαίνεται αλήθεια πως επιτείνει την ψύχρα? Άσε να σου κουμπώσω το πουκάμισο. Τι δυνατό το στήθος σου. Τι δυνατό φεγγάρι. Η πολυθρόνα λέω. Και όταν σηκώνω το φλιτζάνι από το τραπέζι, μένει από κάτω μια τρύπα σιωπή. Βάζω αμέσως την παλάμη μου επάνω να μην κοιτάξω μέσα. Αφήνω πάλι το φλιτζάνι στη θέση του. Και το φεγγάρι μια τρύπα στο κρανίο του κόσμου. Μην κοιτάξεις μέσα. Είναι μια δύναμη μαγνητική που σε τραβάει. Μην κοιτάξεις. Μην κοιτάξτε. Ακούστε με που σας μιλάω. Θα πέσετε μέσα. Τούτος ο ήλιγκος ωραίος, ανάλαφρος. Θα πέσεις. Ένα μαρμάρινο πηγάδι το φεγγάρι. Ίσκι σαλεύουν και βουβάφτερα. Μυστηριακές φωνές. Δεν τις ακούτε? Βαθύ βαθύ το πέσιμο, βαθύ βαθύ το ανέβασμα, το αέρινο άγαλμα κρουστό μες στα νυχτά φτερά του. Βαθιά βαθιά η αμύριχτη ευεργεσία της σιωπής, τρέμουσες φωταψίες της άλλης όχθης, όπως ταλαντεύεσαι μες στο ίδιο σου το κύμα. Ανάσα ωκεανού. Ωραίος ανάλαφρος ο ήλιγκος τούτος. Πρόσεξε, θα πέσεις. Μην κοιτάς εμένα. Εμένα η θέση μου είναι το ταλάντευμα, ο εξαίσιος ήλιγκος. Έτσι κάθε απόβραδο έχω λιγάκι πονοκέφαλο, κάτι ζαλάδες. Συχνά πετάγομαι στο φαρμακείο απέναντι για καμιά ασπιρίνη. Άλλοτε πάλι βαριέμαι και μένω με τον πονοκέφαλό μου, να ακούω μες στους τοίχους τον κούφιο θόρυβο που κάνουν οι σωλήνες του νερού, ή ψήνω έναν καφέ, και πάντα αφηρημένη ξεχνιέμαι και ετοιμάζω δυο. Ποιος να τον πηγεί τον άλλον? Αστείο αλήθεια. Τον αφήνω στο περβάζι να κρυώνει, ή κάποτε πίνω και τον δεύτερο, κοιτάζοντας από το παράθυρο τον πράσινο γλώμπο του φαρμακείου
σαν το πράσινο φως ενός αθόρυβου τρένου που έρχεται να με πάρει με τα μαντήλια μου, τα στραβοπατημένα μου παπούτσια, τη μαύρη τσάντα μου, τα ποίηματά μου, χωρίς καθόλου βαλίτσες. Τι να τις κάνεις? Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Α, φεύγεις? Καληνύχτα. Όχι, δεν θα έρθω. Καληνύχτα. Εγώ θα βγω σε λίγο. Ευχαριστώ. Γιατί επιτέλους πρέπει να βγω από αυτό το τσακισμένο σπίτι. Πρέπει να δω λιγάκι πολιτεία. Όχι, όχι το φεγγάρι. Την πολιτεία με τα ροζιασμένα χέρια της. Την πολιτεία του μεροκάμα του. Την πολιτεία που ορκίζεται στο ψωμί και στη γροθιά της. Την πολιτεία που όλους μας αντέχει στη ράχη της. Με τις μικρότητές μας, τις κακίες, τις έχτρες μας. Με τις φιλοδοξίες, την αγνιά μας, τα γερατιά μας. Να ακούσω τα μεγάλα βήματα της πολιτείας. Να μην ακούω πια τα βήματά σου, μήτε τα βήματα του Θεού, μήτε και τα δικά μου βήματα. Καληνύχτα. Το δωμάτιο σκοτεινιάζει. Φαίνεται πως κάποιο σύννεφο θα κρύψε το φεγγάρι. Μονομιάς, σαν κάποιο χέρι να δυνάμωσε το ραδιόφωνο του γειτονικού μπαρ, ακούστηκε μια πολύ γνωστή μουσική φράση. Και τότε κατάλαβα πως όλη τούτη τη σκηνή τη συνόδευε χαμηλόφωνα η σονάτα του Σελινόφωτος, μόνο το πρώτο μέρος. Ο νέος θα κατηφορίζει τώρα με ένα ειρωνικό και ίσως συμπονετικό χαμόγελο στα καλογραμμένα χείλη του και με ένα συνέστημα απελευθέρωσης. Όταν θα φτάσει ακριβώς στον Άι Νικόλα, πριν κατέβει τη μαρμάρινη σκάλα, θα γελάσει. Ένα γέλιο δυνατό, ασυγκράτητο. Το γέλιο του δεν θα ακουστεί καθόλου ανάρμοστα κάτω από το φεγγάρι. Σε λίγο, ο νέος θα σοπάσει, θα σοβαρευτεί και θα πει: η παρακμή μιας εποχής. Έτσι ολότελα ήσυχος πια θα ξεκουμπώσει πάλι το πουκάμισό του και θα τραβήξει το δρόμο του. Όσο για τη γυναίκα με τα μαύρα, δεν ξέρω αν βγήκε τελικά από το σπίτι. Το φεγγαρόφωτο λάμπει ξανά και στις γωνιές του δωματίου οι σκιές σφίγγονται από μια αναβάσταχτη μετάνοια σχεδόν οργή, όχι τόσο για τη ζωή όσο για την άχρηστη εξομολόγηση. Ακούτε, το ραδιόφωνο συνεχίζει.